Οπότε πρέπει να καταλάβουμε ότι ένας επιχειρηματίας λαμβάνει ένα πολύ μεγάλο μερίδιο ευθύνης και τους ανθρώπους που εργάζονται στην επιχείρησή του. Εμείς λοιπόν εδώ πέρα τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να δημιουργήσουμε μια νοοτροπία. Θέλουμε οι επιχειρηματίες που θα δουν αυτό το βίντεο, οι μέλλοντες επιχειρηματίες, οι μέλουσες επιχειρηματίες και οι επιχειρηματίες οι οποίοι δουλεύουν σήμερα τις επιχειρήσεις τους να δουλεύουν με ηθική. Επιχειρηματίας του σήμερα ή επιχειρηματίας του αύριο, θέλω να έχεις στο μυαλό σου το εξής. Και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται επιχειρηματική παιδεία. Όταν μιλάμε για επιχειρήσεις, αμέσως μιλάμε για ανθρώπους. Και όταν μιλάμε για ανθρώπους, πρέπει να υπάρχει ταπεινότητα και σεβασμός. Οι άνθρωποι οι οποίοι θα δουλέψουν στην επιχείρησή σου είναι άνθρωποι. Έχουν και εκείνοι τις ιδιαιτερότητές τους, θέλουν και εκείνοι το ανάλογο management και θέλουν να είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις κάθε πρόκληση την οποία θα φέρουν στο τραπέζι. Μην ξεχνάς όμως ότι εκτός από προκλήσεις θα σου φέρουν και έσοδα. Μέσω των εσόδων αυτών θα μπορέσεις και εσύ να βιοποριστείς και να έχεις ενδεχομένως μια καλύτερη ποιότητα ζωής από ότι όταν ήσουν εργαζόμενος. Χαίρετε και πάλι. Ονομάζομαι πάλι Βος Θεόδωρος και όσοι θέλετε να μάθετε περισσότερα για μένα, πατήστε στο κανάλι και δείτε το εισαγωγικό βίντεο. Εκεί πέρα θα καταλάβετε λίγο τι ισχύει για το κανάλι και τι θα βλέπετε 3 φορές την εβδομάδα από αυτό το κανάλι. Ξεκινάμε λοιπόν. Σήμερα θα μιλήσουμε για την επιχειρηματική παιδεία, για την παιδεία του business. Ξέρω. Βρίσκεσαι σε μια φάση που σκέφτεσαι ότι ίσως να τελείωσε η καριέρα σου ως εργαζόμενος, ίσως να θέλεις να ανοίξεις μια δικιά σου επιχείρηση, ίσως τα πράγματα να μην πηγαίνουν τόσο καλά στη δουλειά και να σκέφτεσαι να κάνεις το επόμενο βήμα. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί εδώ πέρα θα σου δείξω τον τρόπο για να αναλύσεις τα δεδομένα και να δεις αν όντως αξίζει να κάνεις αυτό το άλμα πίστεως και θα σου δώσω τη δυνατότητα σε εσένα που έχεις ανοίξει τώρα μια επιχείρηση και πιστεύεις ότι κάποια πράγματα πηγαίνουν λάθος, κάποιες μεθοδολογίες, κάποια πραγματάκια που ενδεχομένως να σε ενδιαφέρουν να υλοποιήσεις τη δικιά σου επιχείρηση. Ό,τι θα αναφερθεί σε αυτό το βίντεο έχει επιστημονικό υπόβαθρο και είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο. Με ρωτάς λοιπόν, τι σημαίνει επιχειρηματική παιδεία? Και θα σου απαντήσω. Επιχειρηματική παιδεία δεν είναι τα πτυχία, τα μεταπτυχιακά, τα business plans ή οτιδήποτε άλλο. Αυτά μπορεί να τα φτιάξει κάποιος άλλος. Επιχειρηματική παιδεία είναι η ανάληψη κινδύνων, η εξισορρόπηση των ρίσκων, αλλά και η κατανόηση των ενδεχόμενων αποφάσεων που θα πρέπει να λάβω όντας επιχειρηματίας. Γιατί ας μην ξεχνάμε, υπάρχουν πολλοί επιχειρηματίες που δουλεύουν ως ελεύθεροι επαγγελματίες και είναι μόνοι τους, αλλά υπάρχουν και πολλοί επαγγελματίες οι οποίοι έχουν προσωπικό το οποίο απασχολούν στις επιχειρήσεις τους, έχουν προσωπικό το οποίο αυτό το προσωπικό με τα χρήματα τα οποία παίρνει από την επαγγελματική του δραστηριότητα τέλος πάντων ζει την οικογένειά του. Οπότε πρέπει να καταλάβουμε ότι ένας επιχειρηματίας λαμβάνει ένα πολύ μεγάλο μερίδιο ευθύνης και τους ανθρώπους που εργάζονται στην επιχείρησή του. Επιχειρηματική παιδεία λοιπόν είναι η νοοτροπία. Δεν είναι απλώς μια διαδικασία. Δεν είναι απλώς το παίρνω ένα χατάκι, γράφω κάποιες σημειώσεις και θα τις υλοποιήσω στην επιχείρησή μου, θα κάνω το budgeting και θα δω ότι βγαίνω συν, άρα θα ανοίξω την επιχείρηση. Είναι η συνολική νοοτροπία που αφορά την δραστηριότητά μου σαν δραστηριότητα, το προσωπικό μου, την χρήση των οικονομικών μου, τον τρόπο που χρησιμοποιώ τα εμπορεύματά μου, τον τρόπο που διαχειρίζομαι τις σχέσεις μεταξύ εμένα και των προμηθευτών μου, τον τρόπο που αποφασίζω να αναλάβω ρίσκα ή να τα μετακυλήσω σε κάποια ασφαλιστική εταιρεία. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Εμείς λοιπόν εδώ πέρα τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να δημιουργήσουμε μια νοοτροπία. Θέλουμε οι επιχειρηματίες που θα δουν αυτό το βίντεο, οι μέλλοντες επιχειρηματίες, οι μέλουσες επιχειρηματίες και οι επιχειρηματίες οι οποίοι δουλεύουν σήμερα τις επιχειρήσεις τους να δουλεύουν με ηθική. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Είμαι έτοιμος να αποτύχω σε αυτή την επιχειρηματική μου ιδέα ή θα το πάρω προσωπικά και θα με ρίξει? Εάν μπω σε αυτή τη διαδικασία να πάρω προσωπικά την αποτυχία μου στο επιχειρηματικό κομμάτι,
τότε πραγματικά δεν αξίζει να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί η ψυχική οδύνη η οποία θα μου δώσει η επιχειρηματική μου δραστηριότητα θα είναι πολύ πολύ μεγαλύτερη από την ανταμοιβή την οποία θα λάβω από την επιχείρησή μου. Ας ξεκινήσουμε τα βασικά. Τι ανάγκη καλύπτει αυτή η ιδέα σου? Είναι μια ιδέα την οποία την έχει υλοποιήσει ο Μίτσος, ο Μάκης, ο Τάκης και η Μαρία, ή είναι μια ιδέα η οποία είναι πρωτότυπη? Αν είναι πρωτότυπη, τι κόστος θα έχει για να την υλοποιήσεις? Και το κοινό σου που απευθύνεσαι σε αυτή την επιχειρηματική ιδέα είναι έτοιμο να την υποδεχθεί? Επόμενη ερώτηση. Γνωρίζω τα κόστη αυτής της επιχειρηματικής μου ιδέας? Θα μου πεις κόστη, το ενίκιο, το ρεύμα, τους υπαλλήλους, τα ένσημα, τα δικά μου, το εύκα, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Όχι, δεν αναφέρομαι σε αυτά. Αναφέρομαι στο κόστος του χρόνου, αναφέρομαι στο κόστος της ενέργειας που θα χρησιμοποιήσω για να κάνω ό,τι είναι να κάνω μέχρι να ξεκινήσει η επιχείρηση, αλλά και κατά τη διάρκεια που τρέχει η επιχείρηση. Και αναφέρομαι προφανώς και στα οικονομικά κόστη, έτσι. Γιατί κακά τα ψέματα, μια τέλεια επιχειρηματική ιδέα θα χρειαστεί χρηματοδότηση για να ξεκινήσει. Επόμενη ερώτηση και από τις πιο σημαντικές από όλες. Έχω την ταπεινότητα να κάτσω, να μελετήσω, να ακούσω ανθρώπους οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι σε έναν κλάδο της επιχειρηματικής μου δραστηριότητας που τον εμπεριέχει μέσα στη δικιά μου δραστηριότητα και να λάβω γνώση? Έχω την ταπεινότητα να ακούσω έναν φοροτεχνικό, να μιλήσω με έναν νομικό για να μου πει ποιες είναι οι καλύτερες δυνατές λύσεις για εμένα? Έχω τη δυνατότητα να ακούσω έναν άνθρωπο ο οποίος δουλεύει πάνω στο branding των επιχειρήσεων για το πώς θα πρέπει να δημιουργήσω την επιχείρησή μου? Και τέλος, και εξίσου σημαντικό, είναι έτοιμο το project μου, ο Θοδωρής, ο Μάκης, ο Τάκης, οποιοσδήποτε ανοίγει την επιχείρηση, να ακούσει για το πώς μπορεί τους κινδύνους της επιχείρησής του να τους μετακυλήσει σε κάποιο άλλο θεσμό, σε μια ασφαλιστική εταιρεία? Είμαι έτοιμος? Εάν δεν είμαι έτοιμος να έχω την ταπεινότητα να έρθω σε αυτό το σημείο, τότε ίσως να μην πρέπει να το κάνω. Γιατί αυτό έχουν κάνει πάρα πολλοί επιχειρηματίες όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια και έχουμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό κλεισίματος στην πρώτη τριετία των επιχειρήσεων. Τελευταία ερώτηση και πιο σημαντική. Έχω την δυνατότητα και την ανοχή να μπω σε αυτό το roller coaster, σε αυτό το τρενάκι του τρόμου, το οποίο είναι η επιχειρηματική δραστηριότητα? Πολλοί άνθρωποι φεύγουν από τις σταθερότητες τους δουλειές γιατί πιστεύουν ότι το να είσαι επιχειρηματίας είναι απλό, είναι κάτι τέλειο, είναι ωραίο. Σίγουρα είναι ωραίο, σίγουρα έχει το σωστό αποτέλεσμα όταν γίνονται τα πράγματα με μεθοδικότητα και σωστά και με σωστή στοχοθεσία, όμως είναι ένα τρενάκι του τρόμου. Υπάρχουν πολλές φορές που βρίσκομαι πολύ ψηλά, υπάρχουν πολλές φορές που βρίσκομαι πάρα πολύ χαμηλά. Είμαι έτοιμος να αντιμετωπίσω αυτή την αστάθεια? Σε αυτό το buffer zone μεταξύ του top και του low, τι κάνω? Εάν είμαι έτοιμος να αντιμετωπίσω όλα αυτά τα πράγματα που είπαμε, τότε πάμε παρακάτω. Πώς ξεκινάει πρακτικά μια επιχείρηση? Η επιχείρηση ξεκινάει πρακτικά με τη σύστασή της. Πρέπει λοιπόν να αναφερθούμε είτε σε κάποιο νομικό είτε σε κάποιο φοροτεχνικό και να μας πει βάσει της ιδέας μας προτείνεται 1, 2, 3, 4 πράγματα. Ατομική, κεφαλαιοχική εταιρεία, κάποια ανώνυμη εταιρεία ενδεχομένως, ΕΠΕ, ανάλογα την επιχειρηματική δραστηριότητα καθορίζεται και η επιχειρηματική σύσταση της εταιρείας μας. Το επόμενο πράγμα που πρέπει να σκεφτώ είναι το σταθερό κόστος. Τι σημαίνει σταθερό κόστος? Τα ενοίκια μου, το ρεύμα μου, κάποιος φοροτεχνικός ο οποίος θα μου πει ότι για να κάνω τήρηση των βιβλίων σου θέλω αυτά τα χρήματα, εισφορές, τις κρατικές εισφορές που πρέπει να πληρώνω, το ΦΠΑ μου, πράγματα τα οποία θέλοντας και μη όλοι οι επιχειρηματίες πληρώνουν και δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Τελευταίο tip για την πρακτική έναρξη της επιχείρησής σου. Πρέπει να δεις πώς βρίσκεις πελάτες. Πώς θα φέρεις πελάτες στο μαγαζί σου, πώς θα φέρεις πελάτες στην υπηρεσία σου, όχι πώς να χτίσεις ένα site. Αυτό είναι το τελευταίο. Πρέπει να υπάρχει μια δομή. Εφόσον υπάρχει αυτή η δομή, τότε ναι, είσαι έτοιμος να χτίσεις το site σου, το brand σου, την persona σου, οτιδήποτε τέλος πάντων είναι απαραίτητο. Αλλά για αυτό δεν είμαι ο αρμόδιος εγώ να σας το πω, θα σας το πει κάποιος άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με το branding. Τι λέω λοιπόν εγώ
για να κλείσουμε το βίντεο στους πελάτες μου. Στους πελάτες μου εγώ λέω το εξής. Εάν λοιπόν είσαι έτοιμος να αναλάβεις τις ευθύνες του εαυτού σου και όσους ανθρώπους έχεις από πίσω σου, αλλά και των εργαζόμενών σου και της ίδιας επιχείρησης, γιατί η επιχείρηση είναι οντότητα, έχει υπόσταση, τότε είσαι έτοιμος να το κάνεις. Η βηματοδότηση είναι συγκεκριμένη, μπορείς να τρέξεις πίσω στο βίντεο να τη δεις, μπορείς να την αναλύσεις και ακόμα περισσότερο. Τότε μόνο όμως είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις να κάνεις τα επόμενα βήματα. Πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας το εξής. Εάν είσαι επιχειρηματίας του χθες, επιχειρηματίας του σήμερα ή επιχειρηματίας του αύριο, θέλω να έχεις στο μυαλό σου το εξής. Και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται επιχειρηματική παιδεία. Όταν μιλάμε για επιχειρήσεις, αμέσως μιλάμε για ανθρώπους. Και όταν μιλάμε για ανθρώπους, πρέπει να υπάρχει ταπεινότητα και σεβασμός. Οι άνθρωποι οι οποίοι θα δουλέψουν στην επιχείρησή σου είναι άνθρωποι. Έχουν και εκείνοι τις ιδιαιτερότητές τους, θέλουν και εκείνοι το ανάλογο management και θέλουν να είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις κάθε πρόκληση την οποία θα φέρουν στο τραπέζι. Μην ξεχνάς όμως ότι εκτός από προκλήσεις θα σου φέρουν και έσοδα. Μέσω των εσόδων αυτών θα μπορέσεις και εσύ να βιοποριστείς και να έχεις ενδεχομένως μια καλύτερη ποιότητα ζωής από ότι όταν ήσουν εργαζόμενος. Οπότε, κύριο και σημαντικότερο όλων για την επιχειρηματική δραστηριότητα είναι το ανθρώπινο δυναμικό. Είναι ο τρόπος που διαχειρίζεσαι και μεταχειρίζεσαι το ανθρώπινο δυναμικό σου. Και άνθρωποι που ασχολούνται με το branding, όπως ανέφερα και πρωτήτερα, θα σου πούνε ότι το word of mouth, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο επικοινωνεί ένας πελάτης ή ένας ακόμα και ένας εργαζόμενος σου για την επιχείρησή σου, θα σου κάνει την καλύτερη διαφήμιση. Οπότε, επένδυσε στο προσωπικό σου, επένδυσε στο να μάθεις πώς να διαχειρίζεσαι προστριβές και να αναπτύξεις λίγο τις δεξιότητές σου αναφορικά με την διαχείριση κρίσεων κτλ. Και τότε, μόνο τότε, θα είσαι έτοιμος, κατά την άποψή μου, να ανοίξεις μια επιχείρηση. Μέχρι τότε, αυτό που θα κάνεις ουσιαστικά είναι να μοχλεύσεις χρήματα, ανθρώπινο δυναμικό και οποιονδήποτε άλλον υπέρ σου. Το οποίο μόνο ηθικό δεν είναι. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά και να προσέχετε τις οικογένειές σας.